Ο Δόκτωρ Χάρης Θεοχαρίδης, ως παιδί στο χωριό του το Παλαιχώρι, ονειρευόταν να μάθει πώς λειτουργεί τόσο ο φυσικός όσο και ο τεχνητός κόσμος, αλλά και επίλυση μαθηματικών προβλημάτων. Φοίτησε με υποτροφία στον GC School of Careers και αντί για οικονομικά, όπως προοριζόταν να σπουδάσει, ακολούθησε τον όνειρό του και διάλεξε κάτι από τον τεχνητό κόσμο που τον γοήτευσε. Σπούδασε μηχανικός υπολογιστών με πλήρη υποτροφία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Κάπως έτσι, συνάντησε τον κόσμο που ονειρευόταν ως παιδί. Εμβαθύνοντας το πάθος του, έδειξε έντονο ενδιαφέρον για την τεχνητή νοημοσύνη και τη μηχανική όραση, αποκτώντας και διδακτορικό στην επιστήμη και μηχανική των υπολογιστών, με έμφαση στη μηχανική όραση, στην τεχνητή νοημοσύνη και την εφαρμογή τους σε ενσωματωμένα συστήματα. Ακολούθως εξελέγει λέκτορας ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, όπου βρίσκεται μέχρι σήμερα, έχοντας πλέον τον τίτλο του αναπληρωτή καθηγητή. Ταυτόχρονα είναι και ακαδημαϊκό και ιδρυτικό μέλος του Κέντρου Αριστείας για Έρευνα και Καινοτομία του Πανεπιστημίου Κύπρου. Εκείνο το παιδί που ονειρευόταν κάποτε πώς να λειτουργεί άραγε ο τεχνητός και φυσικός κόσμος, σήμερα μεταδίδει αυτές του τις γνώσεις στους φοιτητές του.